out there. Καμία σχέση. Καμία σχέση. Δεν έχει. Ουδέν σχόλιο. Γεια σας, είμαι ο Μινάς Καμπιτάκης. Έχω γεννηθεί σε ένα χωριό της Κρήτης, στο Ηράκλειο. Το όνομά του είναι Ζωφόρη, είναι δίπλα στο Θραψανό. Το Θραψανό είναι ένα χωριό πολύ γνωστό, διότι εκεί γίνονται όλα τα πύληνα πιθάρια, τα γνωστά της Κρήτης. Έχω μεγαλώσει στο Ηράκλειο, έχω τελειώσει το γυμνάσιο και στα 18 μου χρόνια έχω φύγει από το Ηράκλειο, έχω ανέβει Αθήνα για κάποιες σπουδές, άσχετες με τη ζωγραφική, αλλά η ζωγραφική πάντα μου άρεσε, οπότε άφησα τις σπουδές τις συγκεκριμένες που είχα κάνει εδώ στην Αθήνα και ασχολήθηκα αποκλειστικά και μόνο με τη ζωγραφική. Παρακολούθησα κάποια μαθήματα κοντά σε ζωγράφους, πήρα κάποια στοιχεία των υλικών και της σχεδίασης και από εκεί και πέρα ασχολήθηκα από μόνος μου για περισσότερο με τη ζωγραφική, με τα υλικά και όλα τη σύνθεση και τα χρώματα. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ, με δυσκόλεψε παράλληλα, γιατί προσπαθώντας να μάθω τα υλικά, είναι χρονοβόρα όλη αυτή η ιστορία. Αλλά τελικά είχε κάποιο αποτέλεσμα και μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχω κάνει αρκετές εκθέσεις, είναι γύρω στις 10 εκθέσεις. Η θεματολογία της ζωγραφικής μου είναι ανθρώπινες φιγούρες, τοπία και εσωτερικά σπιτιών. Έχω πραγματοποιήσει 10 εκθέσεις μέχρι σήμερα. Η ζωγραφική μου είναι παραστατική και μ' αρέσει πάρα πολύ και παράλληλα έχει μία αφαίρεση και ένα υπερεαλισμό. Η συγκεκριμένη έκθεση που παρουσιάζω εδώ στη Genesis Gallery είναι μία συνέχεια της προηγούμενης δουλειάς μου που αφορούσε πάλι δωμάτια, τα οποία ήταν άδεια. Ήταν την εποχή, η συγκεκριμένη δουλειά ξεκίνησε όταν είχε δημιουργηθεί εδώ η οικονομική κρίση της Ελλάδας, που κλείνανε οι τράπεζες και όλα αυτά, και το σκεπτικό μου ήταν να παρουσιάσω δωμάτια άδεια, τα οποία αδειάζανε, κατεβαίνανε τα τελάρα, μαζευόντουσαν τα επίπλα, πακεταριζόντουσαν, για να αδειάσουν. Στη συνέχεια ακολούθησε αυτή η συγκεκριμένη έκθεση τώρα, η Μέσα Κάμαρα, που έχει τον τίτλο, όπου σκέφτηκα αυτά τα άδεια δωμάτια που είχα παρουσιάσει πριν, να αρχίζουν σιγά σιγά να παίρνουν ζωή, να παίρνουν αντικείμενα μέσα και ήθελα επίσης, επειδή με πέτυχε ο εγκλεισμός του COVID, να παρουσιάσω μια δουλειά με πολύ χρώμα, πολύ φωτεινά και να υπάρχει αισιοδοξία, να μπαίνει το φως από παντού μέσα στα δωμάτια, όπου θα αρχίσουν πάλι να κατοικούνται, να παίρνουν ζωή, να ξεκινάει καινούργια ζωή και να έχουμε ένα καινούργιο ξεκίνημα. Και αυτή είναι εδώ η δουλειά που παρουσιάζω. Ελπίζω να έχω τελειώσει σχετικά με τη θεματολογία των διαμερισμάτων, το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ, διότι να σας πω και το εξής, ότι εγώ έχω μεγαλώσει στην Κρήτη, δεν είχα δει πολυκατοικίες μέχρι τα 18 μου, ήταν όλο μονοκατοικίες. Έβλεπα φυσικά τις πολυκατοικίες στο σινεμά. Λέω, τι σπίτια είναι αυτά που ζουν σε ένα μεγάλο σπίτι, τόσοι άνθρωποι κτλ. Και όταν πρωτοανέβηκα Αθήνα και είδα τα διαμερίσματα, μ' άρεσαν και μου ήταν και παράξενο παράλληλα. Οπότε πάντα υπήρχε στο μυαλό μου να δημιουργήσω μία θεματολογία με διαμερίσματα και μάλιστα τα συγκεκριμένα διαμερίσματα είναι από τις παλιές εικόνες της δεκαετίας του 60-70, όπου υπήρχαν το παρκέ, υπήρχαν οι σειρώμενες πόρτες. Και αυτό πιστεύω ότι το έχω αποδώσει κατά κάποιο τρόπο. Η ζωγραφική ξεκίνησε σχεδόν από παιδάκι. Θυμάμαι, δηλαδή, σε παιδική μου ηλικία, στο Ηράκλειο, στο κατάστημα που δούλευε ο πατέρας μου, εγώ πήγαινα εκεί, όπου ο πατέρας μου έδινε κάποιες κυμολίες και εγώ σχεδίαζα στον δρόμο, τότε δεν υπήρχαν και πολλά αυτοκίνητα, οπότε σχεδίαζα διάφορα σχέδια στον δρόμο με τη κυμολία και μάλιστα ο πατέρας μου είχε μάθει να κάνω κάποιες μονοκοντιλιές με τη κυμολία. Και αργότερα πάλι και στο σχολείο έκανα διάφορα. Οι δάσκαλοι μου λέγανε πρέπει να ασχοληθείς με τη ζωγραφική. Εγώ δεν είχα ιδέα από αυτά τα πράγματα, απλώς από ένστικτο ζωγράφιζα. Και σιγά σιγά μεγαλώνοντας,
Περισσότερο ασχολιόμουν με τέτοια, έπαιρνα διάφορα έργα ζωγράφων και έκανα αντιγραφές, προσπαθούσα να αντιγράψω έτσι με αυτά. Μερικά μου άρεσαν πάρα πολύ αυτά και ήμουν ενθουσιασμένος τότε που είχα καταφέρει να πλησιάσω κατά κάποιο τρόπο το έργο. Και αργότερα, ερχόμενος πια στην Αθήνα, ήθελα να ασχοληθώ αποκλειστικά και μόνο με τη ζωγραφική και έτσι παρακολούθησα κάποια μαθήματα έτσι με τους ζωγράφους και ασχολήθηκα πολύ περισσότερο. Πάντα θυμάμαι, δηλαδή, η ζωγραφική να με ακολουθεί σχεδόν από τη γέννησή μου ένα πράγμα, έτσι, αυτό. Οι σπουδές τώρα είναι ένα θέμα μπερδεμένο κατά κάποιο τρόπο, γιατί σπουδάζεις, σε διευκολύνει η σπουδή σου να μάθεις τα υλικά, τρόπο εργασίας, το χρώμα, η σχεδίαση, την προοπτική, διάφορα αντικείμενα. Και αυτό προσφέρει. Απ' την άλλη πλευρά όμως, επειδή στη Σχολή Καλών Τεχνών τότε της εποχής της δικής μου, ήταν περιορισμένα τα πράγματα, δηλαδή οι καθηγητές είχαν ένα συγκεκριμένο μπούσουλα που δίνανε στα παιδιά. Αυτό μου έκανε καλό γιατί δεν έχω ένα μπούσουλα που δεν έχω πάει στη Σχολή Καλών Τεχνών, έτσι. Και έχω ασχοληθεί από μόνο και έχω βγάλει αυτό που θέλω εγώ και όχι σε εισαγωγικά πάντα αυτό που θα ήθελε κάποιος καθηγητής. Είναι χρήσιμες οι σπουδές έτσι αλλιώς γιατί έχεις μια πληροφόρηση ιστορίας τέχνης, τα πάντα. Αλλά αυτά μπορεί κάποιος να μπορεί να τα μάθει και χωρίς τα συγκεκριμένη σχολή έτσι αυτό. Εγώ πιστεύω ότι μάλλον μου έκανε καλό που δεν πήγα στη σχολή. Κουράστηκα πάρα πολύ για να μάθω διάφορα πράγματα. Σχετικά με τη ζωγραφική, έχω διαβάσει πολύ, έχω παρακολουθήσει πολύ ζωγραφική, αλλά το καλό είναι ότι έχω με τον κόπο της σπουδής να μάθω από μόνος μου τα υλικά, με βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή, ξέρω τον τρόπο που μπορώ να χρησιμοποιήσω τα υλικά μου και να κάνω την προσωπική μου γραφή στο έργο μου. Η συγκεκριμένη δουλειά που υπάρχει εδώ πέρα, δουλεύω πάντα σε μαύρο τελάρο. Ξεκινάμε με μαύρο τελάρο και υπάρχει μία αυστηρή σχεδίαση του θέματος, διότι είναι πολύ παραστατική και ρεαλιστική η ζωγραφική μου, οπότε θα πρέπει να έχει ακριβή τα στοιχεία να είναι σωστά, με προοπτική, με σχεδίαση. Μετά μπαίνουν τα χρώματα και μετά σβήνουν και αρχίζει να πλάθεται το θέμα μου. Αφαιρώ και προσθέτω στοιχεία που θέλω. Με σφουγγάρια και νερά τα σβήνω και ξανά επαναλαμβάνομαι πάλι στο ίδιο σχέδιο. Τα αφήνω λίγο να ξεκουραστούν. Και επανέρχομαι πάλι αργότερα για να δω τι μπορώ να προσθέσω ή να αφαιρέσω, αν η ατμόσφαιρα που θέλω να δώσω στο έργο ή το συνέστημα του έργου να το εξυπηρετεί αυτό, το βγάζει, οπότε προχωράει έτσι σιγά σιγά το έργο. Αλλά είναι πολύ χρονοβόρα, γιατί έχει πάρα πολύ σχεδίαση το έργο αυτό, η συγκεκριμένη δουλειά, έτσι, που παρουσιάζω. Ειδικά σε αυτή τη δουλειά, είναι πάρα πολύ σημαντικό, πάρα πολύ. Μ' αρέσει ότι το φως είναι άπλετο μέσα στα έργα, μπαίνει από πόρτες, από παράθυρα, και αυτό ήθελα να έχει πάρα πολύ φως το έργο, γιατί ήθελα να δώσω αυτή την αισιοδοξία στην εποχή που ζούμε. Δηλαδή να υπάρχει διέξοδο, να υπάρχει το φως, ότι κάπου θα μας οδηγήσει όλη αυτή η ιστορία. Ναι, μπαίνει από παντού, από παράθυρα, από πόρτες, από πορτατίφ που ανάβουν. Είναι κυρίαρχο στοιχείο. Όπως επίσης, κυρίαρχο στοιχείο είναι και οι πόρτες, έτσι. Όπου ανοίγουν, δείχνουν το χώρο μέσα, τι υπάρχει, άλλες πόρτες είναι κλειστές. Δεν βλέπεις το χώρο μέσα, αλλά αφήνει το θεατή να φανταστεί τι μπορεί να υπάρξει πίσω από το χώρο. Οι σκάλες επίσης είναι ένα σημαντικό στοιχείο σε αυτή τη δουλειά μου, που σε οδηγούν κάπου, έτσι, και περισσότερο σε οδηγούν σε κάποιο σημείο προς τα πάνω που υπάρχει φως, που σε τραβάει αυτό να πας προς τα εκεί, να δεις τι συμβαίνει, τι είναι αυτό το φως. Και έτσι είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτή τη συγκεκριμένη δουλειά το φως. Και υπάρχει και πολύ προοπτική εδώ, πάρα πολύ προοπτική. Με ενδιαφέρει να υπάρχει αλληλουχία δωματίων. Δηλαδή ανοίγει η πόρτα και υπάρχουν πόρτες. Σαν μια ηχό που έλεγε και η κυρία Κρητικού βλέποντας τα έργα μου. Έχω τη χαρά να παρακολουθώ τη δουλειά του Μινά Καμπιτάκη εδώ και πολλά χρόνια. Και σαν φίλη και σαν επιμελήτρια. Και νομίζω ότι έχει μια απόλυτη συνέπεια. Έχουμε συνεργαστεί μαζί στις τελευταίες του ατομικές εκθέσεις και στα υψηπέδια και στη μουσική δωματίου και στη μέσα κάμαρα.
Οι δύο τελευταίοι τίτλοι είναι δικοί μου, το οποίο σημαίνει ότι έχω μια απόλυτη επίγνωση του πυρήνα αυτών των θεματικών. Πέραν αυτού, έχω τη χαρά να συνεργάζομαι μαζί του σε μια σειρά σημαντικών ομαδικών εκθέσεων που τρέχουν σε μουσεία και άλλα σημαντικά ιδρύματα της χώρας. Η τελευταία είναι μια έκθεση με θέμα τον Θεόφιλο, σύγχρονη έκθεση, από τη μεριά των σοφών και των τρελών λέγεται, που παρουσιάζεται αυτή τη στιγμή στο Ίδρυμα Μείζωνος Ελληνισμού, στον ελληνικό κόσμο, και ο Μινάς έχει ένα εξαιρετικό πορτρέτο. Είναι η άλλη του δουλειά αυτή, οι άνθρωποι. Τώρα έχουμε εστιάσει στα δωμάτια και θα ήθελα πολύ να πω δύο λόγια γι' αυτό. Είναι μια ήσυχη ζωγραφική η δουλειά του Μινά, που δεν καταλαβαίνεις την αξία της και την ποιότητά της παρά μόνο όταν αφήσεις να εισχωρήσει μέσα σου, να καταλάβεις τους ψιθύρους της, να καταλάβεις τη στόφα της, να καταλάβεις τις χρειές της, τις αποχρώσεις της, τις αναφορές της, τη δομή της, την προοπτική της και όλα αυτά τα μεταφυσικά, τα οποία πια δημιουργεί και ψιθυρίζει σε σένα. Εάν η μουσική δωματίου αφορούσε περισσότερο σε μια μετακόμιση, σε μια λίγο στενάχωρη στιγμή ενός κόσμου που χάνεται γύρω από τη Νεάπολη, στα πέριξ του Λυκαβητού, σε άδειασμα διαμερισμάτων αστικών, σε χαρτόκουτα τα οποία γέμιζαν, σε βαλίτσες που έπαιρναν μαζί τους πράγματα, σε τοίχους οι οποίοι είχαν ακόμα ταχνάρια από πίνακες ζωγραφικής, νομίζω ότι η μέσα κάμαρα είναι μια πιο αισιόδοξη δουλειά και η οποία έχει να κάνει με μια επιστροφή. Έχει συντελεστεί ο εγκλεισμός, έχουμε περάσει όλοι πάρα πολύ χρόνο στα σπίτια μας, με τα πράγματά μας, με τον εαυτό μας, με τα βιβλία μας, με τα λίγα τη μαλφή, με τα οικογενειακά κοιμήλια, τα οποία σημαίνουν πάρα πολλά πράγματα για μας και τους ανθρώπους με τους οποίους συνδέονται. Και έχω την αίσθηση ο Μινάς επιθυμεί με την έκθεση αυτή να ψιθυρίσει όλα αυτά. Έχουμε σκάλες στην έκθεση αυτή, είναι κομβικό στοιχείο, σκάλες που δεν ξέρουμε αν τις ανεβαίνουμε ή αν τις κατεβαίνουμε. Ενώνουν το δημόσιο χώρο τον κάτω με τον ιδιωτικό χώρο τον επάνω, μας επιτρέπουν να τις ανεβούμε ή όχι, να μπούμε σε αυτό το άβατο, να ξεκλειδώσουμε τις μέσα κάμαρες που ξετυλίγονται εκεί. Υπάρχει φως, πάρα πολύ φως, το οποίο διαχέεται και έρχεται από παντού. Μπορούμε να φανταστούμε οικογενειακές στιγμές ταλπορής, πρωινά Σαββάτου ή Κυριακής, νύχτες αγάπης, σε αυτά τα κρεβάτια που αχνοφαίνονται, μία αγαπημένη στιγμή, την ώρα που η κουρτίνα θροίζει και κάποιος θα έρθει, βιβλία ακουμπισμένα στο δάπεδο, τα οποία εγκαλούν σε ανάγνωση. Υπάρχει μία ησυχία, υπάρχει μία εξαιρετική ποιότητα, μία χρωστική ύλη, η οποία έχει να κάνει με την ψυχή και όχι μόνο με την φόρμα των πραγμάτων που απεικονίζονται. Και έχω την αίσθηση ότι γι' αυτό αυτή η έκθεση έχει αγαπηθεί τόσο πολύ, γιατί αυτά τα δωμάτια, μας το είπαν πολλοί άνθρωποι που έχουν έρθει στην έκθεση τις περασμένες εβδομάδες, είναι και τα δικά τους δωμάτια, με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Η κρίση και η οικονομική κατάσταση που υπήρχε στην Ελλάδα και η επιδημία ήταν ένα στοιχείο που με είχε προβληματίσει πάρα πολύ. Ήθελα να δω αν μπορώ αυτή την κατάσταση να την εκφράσω με τη δουλειά μου. Βρήκα αυτό τον τρόπο που σας είπα προηγουμένως, στα δωμάτια που αδειάζουν και τα δωμάτια πάλι που ξεκινούν σιγά σιγά και με το αισιόδοξο φως και το χρώμα που υπάρχει τώρα σε αυτή τη δουλειά. Αλλά δεν είναι πάντα αυτό το στοιχείο που αφορμή για να ζωγραφίσω. Π.χ. η πιο προηγούμενη έκθεσή μου ήταν μία αναφορά στην Κρήτη, την οποία αγαπώ και την έχω ζήσει και λεγόταν η Ψιπέδια. Είχε ξεκινήσει από το στίχο του Καζαντζάκη, του καπετάν Μιχάλη, «Όμορφη που σε Κρήτη μου, όμορφη, αχ και να ήμουν αητός, να σε καμαρώσω από την κορφή τα γέρα». Και έτσι όλα τα έργα μου, τα περισσότερα έργα δηλαδή της έκθεσης με τα οτοπία, ήταν ειδωμένα με το μάτι του αετού από πάνω. Άρα δεν είναι οι συγκυρίες μόνο, είναι και κάποια στοιχεία που κουβαλάμε μέσα μας, κάποιες επιθυμίες που θέλουμε να εκφράσουμε, η καθημερινάδα, ένα ευτελές αντικείμενο μπορεί να είναι αφορμή για να κάνεις κάποιο έργο. Αυτό είναι μπερδεμένο πολύ. Είναι δύσκολο, γιατί δεν υπάρχει μία αποδοχή, κανένας, το θεωρούν όλοι ότι είναι ένα χόμπι κάποιου ανθρώπου που κάθεται και παλεύει με τα πινέλα και ζωγραφίζει. Δεν έχει την αξιολόγηση, όχι μόνο από τον κόσμο, αλλά και από την ίδια την πολιτεία. Ευτυχώς που υπάρχουν και καλλιτέχνες έτσι και μπορούν να προσφέρουν κάποιες ανάσες στον κόσμο, γιατί ο κόσμος έχει ανάγκη με κάποια έργα.
Το βλέπω και στην τωρινή μου έκθεση με τι όρεξη έρχεται ο κόσμος να δει έργο. Και μάλιστα μετά από τον εγκλεισμό το είχε πολύ ανάγκη. Οπότε έρχονται εδώ, βλέπουν, χαίρονται, φεύγουν ικανοποιημένοι, με την ψυχή τους γεμάτη και είναι ευχάριστο αυτό. Όχι. Όχι με τίποτα. Δηλαδή, και νιώθω και ευλογημένος που μπορώ να ζωγραφίζω και να εκφράζω τα συναισθήματά μου και εύχομαι μέχρι τα βαθιά γεράματά μου να φύγω με ένα πινέλο. Είναι... Δεν μπορώ να ζήσω. Είναι... Η ζωή μου ολόκληρη. Δεν γίνεται χωρίς ζωγραφική, δηλαδή. Δεν μπορώ, δηλαδή. Μ' αρέσει εμένα η παραστατική ζωγραφική, η ρεαλιστική ζωγραφική, διότι σε μένα προσωπικά μου βγάζει τα συναισθήματα που θέλω να δώσω ή να δει κάποιος θεατής αυτό. Δεν αρνούμε την αφηρημένη ή εξτρέμ ζωγραφική. Απλώς εγώ εκφράζομαι με αυτό, είμαι κοντά σε αυτό, μ' αρέσει αυτή η ζωγραφική. Ακόμη και στα τοπία που ήταν λίγο πιο αφαιρετικά, ήταν παραστατικά. Και παράλληλα όμως και στην παραστατική ζωγραφική μου υπάρχει αφαίρεση στοιχείων κάποιων. Υπάρχει κάποιο στοιχείο υπερεαλισμού. Μόνο με παραστατική ζωγραφική μπορώ να εκφραστώ. Μέχρι τώρα, δεν ξέρω μελλοντικά τι μπορεί να προκύψει. Υπάρχει αυτή η πληθώρα πληροφόρησης εικόνας από τα μέσα. Και με το δίκτυο τώρα πια και με το ίντερνετ. Αλλά αυτό δεν επηρεάζει τη ζωγραφική καθόλου. Μπορεί να παίρνεις κάποιες εικόνες ή να παίρνει ο κόσμος κάποιες εικόνες από το δίκτυο ή από την τηλεόραση ή από παντού δίπλα. Και είναι η ευκολία και με το τηλέφωνο που τραβάς κάποιες φωτογραφίες, τις έχεις αμέσως, βλέπεις. Είναι τελείως διαφορετική η ζωγραφική όμως. Η ζωγραφική παρουσιάζει τον κόσμο που υπάρχει γύρω, αλλά με ένα δικό του στοιχείο μέσα και μία άλλη πληροφόρηση. Δηλαδή, βλέπεις κάτι στην εικόνα, αλλά παράλληλα αυτή η εικόνα σε οδηγεί κάπου αλλού. Σε βάζει σε κάποια σκέψη. Που η εικόνα, η άλλη, έχω την εντύπωση ότι απλώς είναι μια ωραία εικόνα. Δεν με έχει επηρεάσει εμένα η εικόνα και πιστεύω και τον κόσμο δεν έχει επηρεάσει η εικόνα εν σχέση με τη ζωγραφική. Έτσι. Θέλει να δει ζωγραφική ο κόσμος, παρόλο ότι υπάρχει αυτή η πληθώρα των εικόνων. Απ' τη μια πλευρά μ' αρέσει, διότι το έργο κάτι του λέει και θέλει να το έχει εικόνα και να το ξαναδεί. Απ' την άλλη πάλι, με ψιλοενοχλεί με την έννοια ότι μπορεί κάποιος να φωτογραφίσει χωρίς να σε ρωτήσει αυτό το πράγμα. Όχι, μ' αρέσει, τελικά μ' αρέσει. Δεν είναι ότι δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Με την έννοια ότι αυτός βλέποντας ένα έργο, κάτι του είπε, έτσι, κάτι του θύμισε, κάποια μνήμη του ξύπνησε, οπότε θέλει να το έχει μαζί του ή να το πάρει μαζί του. Από εκεί πέρα δεν ξέρω τι μπορεί να το κάνει, έτσι. Μπορεί μετά να το σβήσει, να το πετάξει. Αλλά η συγκεκριμένη στιγμή κάτι του είπε το συγκεκριμένο έργο, οπότε ήθελε να το έχει αυτό. Δεν με ενοχλεί. Όχι. Η αγορά είναι σημαντικό για ένα ζωγράφο, έτσι. Μην το λέμε ψέματα τώρα, είναι σημαντικό, διότι έτσι μπορεί να προχωρήσει τη ζωγραφική του, έτσι. Και πρέπει να φεύγει από το εργαστήριό του το έργο. Δηλαδή, η αγορά σημαίνει ότι κάποιος βλέπει το έργο, το αρέσει και το παίρνει. Που σημαίνει ότι το θέλει στο σπίτι, το θέλει στο χώρο του, να του ξυπνήσει κάποια συναισθήματα, θέλει να τα βλέπει. Ένας φίλος π.χ. μου λέει, εγώ το έργο που έχω πάρει, το έχω στην κρεβατοκάμαρα μου απέναντι και το βλέπω κάθε φορά που ξυπνάω και έτσι ξεκινάει μια αισιόδοξη μέρα. Έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αν δεν υπήρχε η αγορά, μπορεί ίσως να μην είχε το έργο που θα το έδινε αισιοδοξία τα πρωινά του. Άρα είναι σημαντική η αγορά. Ναι. Και στηρίζουν και την έχει ανάγκη ο ζωγράφος αυτή την αγορά. Τώρα, αν η αγορά λειτουργεί καλά ή όχι, αυτή είναι μία άλλη κουβέντα. Είμαι κατά βάση αισιόδοξο άτομο και ξεκινάω πάντα τη ζωγραφική μου με αισιοδοξία και υπάρχει προβληματισμός. Τα έργα μου τα περισσότερα είναι αισιόδοξα, δηλαδή. Ακόμα και η προηγούμενη έκθεση που υπήρχε αυτή, το άδειασμα των διαμερισμάτων,
Υπήρχε στο βάθος, αν τα κοιτούσε στα έργα, αισιοδοξία ότι αυτό θα φύγει από εδώ και θα πάει κάπου που σε εισαγωγικά είναι καλύτερα. Θέλω να προσφέρω μια αισιοδοξία στο θεατή, βλέποντας τα έργα μου, έτσι. Να μην τους παίρνω μαύρες σκέψεις, ας πούμε. Όχι, θέλω να υπάρχει αισιοδοξία στον κόσμο. Τι άλλο θέλει να σου πω? Φτάνει, ρε παιδάκι μου. Freedom needs no home. And then I sang the pirate tango to sail across the sea.